και τριήμερος, ως εκεί του Σιώνας φωτίζουν τη Νέα Ιερουσαλήμ, γιγαρδόξα Κυρίων, επισέων ετήλεν, χορευαίνει και αγαλουσίων, σίδε αγνή, τέρπνον Θεοτόκεν, εν τη εγέρση του τόκου σου. Αυτή η μέρα είναι φύσεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και φραμθόμεν εν αυτήν. Πάσχα το τερπνόν, Πάσχα Κύριε Πάσχαν, Πάσχα πανσεβάσμιον. Ημίν ανέτειλε, Πάσχα εν χαράλη, όσα μες στη εκ νεκρών θανάτων κατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Του χωρίου τούτου και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτούς πάμλη μέλημα ακούσιον δε και ακούσιον. Κυρίου δεηθόμεν ότι η Ανάσταση ζωή και μακαρή ανάπαυσης πάντων των και κοιμημένων του χωρίου του Χριστέ ο Θεός ημών και συ την δόξαν αναπέμπομεν συν τον Άρχο σου Πατρί Παναγίο και αγαθό και σ' οποίο σου πνεύμα την ίγκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Τίσας και της εν της μνήμασι ζωή Τη δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας και θείας βοηθείας πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη κομιτά αυτή των επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, δωρητών και ευλαβών προσκυνητών του Ιερού Ναού του μετά των οικείων αυτών. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν των χωρίων τούτων τη χώραν ταύτην, πάσα μόνην πόλην και χώραν από οργή λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμούν, πυρός μαχαίρας, επιδρομής άλλων φύλων, εφήλου πολέμου και ευνίδιου θανάτων, υπέρ του ίδιον ευμένη και αυδιάλακτον γενέσουσαν τα αποστρέψε και διασκεδάσεν, πάσορ γενώσιν καθημών κινουμένην και ρίσαστε ημάς, εκ της υπηκειμένη δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπο Θεός υπάρχεις και την δόξα να αναπέμπω με τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την ίδια και στους αιώνας των αιώνων.